Μάθημα για αρχάριους. Γεια σας φίλες και φίλοι, εύχομαι να είστε καλά. Θέλω να κάνω μια ερώτηση σε όλους τους αρχάριους, ειδικά αυτοί που ξεκινήσανε τώρα, που παίζουν λίγους μήνες. Έχετε προσέξει καθόλου τον τρόπο που παίζετε? Έχετε παρατηρήσει κάτι στα δάχτυλα? Σίγουρα υπάρχουν πολλές λεπτομέρειες που πρέπει να παρατηρήσουμε. Αλλά τώρα θέλω να σας πω μία λεπτομέρεια, ένα λάθος που κάνουν πολλοί αρχάριοι. Θα παίξω λάθος και θέλω να με προσέξετε για να καταλάβετε τι θέλω να σας πω. Προσέχετε, ποιο είναι το λάθος? Έπαιξα τώρα σαν αρχάρια, αλλά με λάθος. Ποιο είναι το λάθος? Σήκωσα τα δάχτυλα εκεί που δεν πρέπει. Μήπως σηκώνετε κι εσείς τα δάχτυλα εκεί που δεν πρέπει? Προσέξτε με ξανά. Και γιατί δεν πρέπει να τα σηκώσω άραγε? Στα σημεία που δεν πρέπει. Να το. Πρώτο λάθος. Γιατί? Λοιπόν, σήκωσα αυτό το δάχτυλο. Εντάξει, το σήκωσα. Μήπως πρέπει να μείνει κάτω? Λοιπόν, έτσι είναι το σωστό, να μείνει το δάχτυλο κάτω. Γιατί? Εφόσον παίζω αυτήν εδώ την νότα, η οποία βρίσκεται προς τα δω, δηλαδή παίζω πρώτα την νότα φα και η σολ είναι κατά δω, δεν υπάρχει λόγος εγώ να σηκώσω το δάχτυλο. Την ώρα που πατάω την νότα, δεν υπάρχει λόγος, το δάχτυλο πρέπει να μείνει κάτω. Γιατί δεν με ενοχλεί, η νότα θα ακουστεί πάλι. Αλλά για να πάω πίσω στη νότα φα, πρέπει να σηκώσω αυτό το δάχτυλο. Ναι. Άρα, εδώ είμαστε. Και εδώ. Δεν θα το σηκώσω. Όχι, πρέπει να μείνει κάτω. Πάλι το ίδιο. Κάτω. Όχι να κάνω αυτό. Όχι. Άρα, ποιο είναι το νόημα? Το πιάσατε? Όταν δηλαδή παίζω εγώ νότα η οποία βρίσκεται προς αυτή την κατεύθυνση, δεν είναι ανάγκη να σηκώσω το πίσω δάχτυλο. Εάν όμως πρέπει να παίξω την νότα η οποία βρίσκεται προς τα πίσω, θα σηκώσω εννοείται το δάχτυλο. Είναι λογικό. Εντάξει. Άρα, τι θέλω να κάνετε εσείς στην περίπτωση που κάνετε αυτό το λάθος? Κάντε εξάσκηση. Θα σας δώσω μια πολύ απλή άσκηση και θέλω να μπείτε στο playlist του καναλιού που έχω και γράφω εκεί ασκήσεις τεχνικής αυξανόμενης δυσκολίας. Είναι με αυτήν εδώ τη λογική. Και τώρα θα σας δείξω μια πολύ απλή άσκηση. Θα παίξουμε 1, 2, 3, 4, που στην ουσία κάθε φορά πατάω. Εφόσον έρχομαι σε αυτήν εδώ την κατεύθυνση, τι είπαμε? Δεν είναι ανάγκη να σηκώσω τα δάχτυλα. Όχι. Γιατί δεν με ενοχλεί. Δεν υπάρχει λόγος. Η νότα μου ακούγεται. Μένει το δάχτυλο κάτω έτοιμο να παίξει. Εάν το σηκώσω, θα αργήσω να παίξω την νότα. Χώρια που δεν είναι όμορφο, δεν είναι ωραίο. Είναι ενοχλητικό. Είναι πολύ ενοχλητικό. Ενώ είναι κάτω, δηλαδή είναι έτοιμα να παίξουνε. Αυτό κρατήστε. Άρα, σε αυτήν εδώ την κατεύθυνση δεν σηκώνω τα δάχτυλα. Συνεχίζω
περίπτωση που δεν μπορείτε να τα έχετε πατημένα, επειδή ίσως να έχετε μικρό άνοιγμα και έρχεστε έτσι κατά εδώ, δεν πειράζει. Κάθε φορά που θα εξασκήσετε και θα αποκτήσετε το άνοιγμα, θέλει υπομονή. Ειδικά εδώ αυτά τα τάστα είναι πιο μεγάλα και λίγο ίσως να σας ζορίσουν, δεν πειράζει. Κάντε εξάσκηση μέχρι να μάθετε την σωστή τεχνική. Το άνοιγμα θα έρθει μετά από μόνο του. Εντάξει. Συνεχίζουμε, κάτω πάνω η πένα. Όταν σας λέω ότι δεν σηκώνω τα δάχτυλα από την ταστιέρα, δεν σημαίνει ότι τα πατάω με την ίδια ένταση που παίζω. Δηλαδή, παίζω την επόμενη νότα, η ένταση πάει εδώ που πατάω. Εδώ απλά μένει, ακουμπάει τη χορδή. Δεν πιέζει άλλο, έτσι. Η ένταση ήρθε εδώ. Μένει, είναι απαλά στην ουσία. Η ένταση, η πίεση είναι στο δάχτυλο το οποίο παίζει, που ακούγεται. Στη νότα η οποία ακούγεται, εντάξει. Αυτά απλά είναι έτοιμα να παίξουν και μένουν στη χορδή επάνω. Τώρα θα γυρίσουμε πίσω. Να το εδώ σηκώνουμε τα δάχτυλα αναγκαστικά για να ακουστούν οι υπόλοιπες νότες. Μέχρι εδώ. Εύχομαι να καταλάβατε. Εύχομαι, εάν κάνετε αυτό το λάθος, να βελτιωθείτε. Δοκιμάστε και άλλες ασκήσεις. Σας είπα πού μπορείτε να πάτε να ψάξετε στο playlist με τις ασκήσεις τεχνικής αυξανόμενης δυσκολίας. Εκεί μέσα είναι, παίζονται με την ίδια λογική και καλή πρόοδο εύχομαι. Να είστε καλά. Καλή μελέτη. Γεια σας.